Σουζάνε! Σουζάνε! Δεν μπορούμε να το συζητήσουμε ήρεμα. Εσύ μπορεί να χωρίσεις από τη γυναίκα σου αν θες. Αυτό είναι δική σου υπόθεση. Δεν με αφορά εμένα. Έλα, Σουζάνε. Άσε με ήσυχη. Σε παρακαλώ, ξανασκέψου το μόνο. Δεν υπάρχει περίπτωση να χωρίσω. Το ήξερες πολύ καλά από την αρχή. Σουζάνε, θα μπορούσαμε να ζήσουμε υπέροχη ζωή μαζί. Ξέχασέ το αυτό. Το ξέρω πως μ' αγαπάς. Πρέπει να το ξεχάσεις. Γκίντερ! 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 Μετά από αυτή την εισήγηση πάνω στις νέες νομικές γνώσεις στον τομέα αυτό, θα ήθελα να ελέγξω πόσα πράγματα σας έχουν μείνει. Hey. Θα έχετε στη Πρέπει διάθεσή σας ακριβώς 10 λεπτά χρόνου. Σε κάθε ερώτηση υπάρχουν 3 πιθανές απαντήσεις. Δεν μπορούσα να το κάνω αυτό. Βάλτε ένα σταυρό σε αυτή που θεωρείτε σωστή. Γκίντερ! Γκίντερ! Λοιπόν, αυτό ήταν. Αύριο ελάτε να το ελέγξουμε. Εντάξει. Αντίο σας. Αντίο. Και σε περίπτωση που έχετε πόνους, πάρτε 2 από αυτά τα χάπια, αλλά μόνο 2. Καλή σας νύχτα. Κόνσελ. Μπέρτ, μου συνέβη κάτι πολύ τρομερό. Μη ρωτήσεις τίποτα και βοήθησέ με. Πού βρίσκεσαι? Βρίσκω την κατάσταση εξαιρετικά κακόπουστη. Τσακώνεσαι με τον αγαπητικό σου και με φωνάζεις να σε βοηθήσω. Μπέρτ, Γιατί δεν κάλεσες τις πρώτες βοήθειες? δεν ήθελα να μας φέρω σε δύσκολη θέση. Πού βρίσκεται? Εκεί κάτω. Κυρίες και κύριοι, απομένουν 3 λεπτά χρόνο ακόμη. Πώς είναι? Είναι νεκρός. Πώς? Ήταν άτυχος στο πέσιμό του. Δεν μπορούσα πια να τον βοηθήσω. Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Με φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση. Βοήθησέ με.
Πού ήσασταν πριν από εδώ? Πάνω στην έπαυλη. Πρέπει να εξαφανίσουμε τα ίχνη. Η αστυνομία θα τα κάνει φύλλο και φτερό. Έχεις το κλειδί? Ωραία, καλή και άγια η μετεκπαίδευση, όμως αν ήξερα από πριν ότι εδώ τα πράγματα έχουν όπως το σχολείο, δεν θα έμπαινα στον κόπο. Ναι, ήταν αρκετά δύσκολες οι Ναι, ερωτήσεις. αυτό το ξέρω. Σας ευχαριστώ. Αλλά μάλλον εσένα θα πρέπει να ευχαριστήσω. Με βοήθησες με πολύ διακριτικό τρόπο. Ευχαριστώ. Καλή σας νύχτα. Ξέρεις ποια είναι? Όχι. Αλλά εσύ γιατί θες να ξέρεις? Θέλω να μάθω, εσύ γιατί θες να ξέρεις? Έλα, σταμάτα τώρα. Τι άλλο πράγμα εκτός από αυτά έπιασες? Σκέψου λοιπόν. Ήπιαμε και λίγη σαμπάνια. Τα ποτήρια τα άφησε πάνω από το τζάκι. Και μετά χορέψαμε. Χορέψατε. Με μένα ποτέ σου δεν χόρεψες. Έχεις δίκιο να αισθάνεσαι, Ζήλια. Φλακίες. Πάρε και καθάρισέ τα. Και πρόσεξε να μην μείνουν δακτυλικά αποτυπώματα. Εντάξει. Και τι άλλο κάνατε μετά που χορέψατε? Πήγαμε πάνω. Στην κρεβατοκάμαρα? Στο μπάνιο. Φρόντισε να καθαρίσεις το μπάνιο. Ή νομίζεις ότι θα το κάνω εγώ? Και μην αφήσεις αποτυπώματα. «16». «18». «20». Ήταν σίγουρα 20, έτσι? Αλήθεια σου λέω, έκανες λάθος το μέτρημα, Ρεξ, έλα. Πάμε για πρωινό. Push-ups. Μα ήδη έχω κάνει push-ups την ώρα που εσύ ήσουν στην κουζίνα. Να σου πω τι είσαι. Δουλέμπορος είσαι, αυτό είσαι. Σώθηκα. Αν έχεις τύχει διάβαινε. Καλημέρα, Αλέξ. Καλημέρα, Αλέξ. Καλημέρα, Κρίστιαν. Ποιος βρήκε το πτώμα? Ένας δασοφύλακας. Γνωρίζουμε την ταυτότητα. Ναι, όχι ακόμη, όμως στο μπρελόκ υπάρχει ένα σημείωμα. Ο Ευρών να τηλεφωνήσει στην εταιρεία. Και? Τους πήρα τηλέφωνο. Μου υποσχέθηκαν να μου τηλεφωνήσουν. Έχει δύο τραύματα στην κρενεϊκή χώρα. Ένα ελαφρύ, πρέπει να το υπέστη πέφτοντας από το ύψωμα, και ένα βαρύ διαρθρωτικό τραύμα που δεν πρέπει να προήλθε από το πέσιμο όμως. Δολοφονία. Πολύ πιθανόν, περισσότερο που η σήμανση δεν έχει βρει ακόμα κάποιο αντικείμενο που να ταιριάζει στο τραύμα στη διαδρομή της πτώσης. Αχα. Μπορούμε να πούμε τώρα κάτι για το χρόνο του θανάτου? Ναι, δεδομένου ότι χθες το βράδυ έκανε κρύο και εξαιτίας της μέτριας θερμοκρασίας του σώματος, μπορώ να πω ότι ο θάνατος επήλθε πριν από 8 με 10 ώρες. Αχα. Εντάξει, αντίωσες. Σας ευχαριστώ. Πώς και δεν φοράει κάλτσες? Πες μου, μήπως βρήκε κανένα στα γυαλιά του νεκρού? Ποια γυαλιά? Ναι, ο άνθρωπος φορούσε γυαλιά. Είχε σημάδια πάνω στη μύτη. Τα βρήκαμε πάνω, ακριβώς κάτω από το προστατευτικό. Ευχαριστώ. Άλεξ. Άλεξ Μπράντνερ. Αυτός είναι ο συνάδελφος Μπεκ. Νίνα Βαλέντιν, ομάδα 3. Ναι, συγγνώμη. Αυτός είναι ο Ρεξ. Γεια σου, Ρεξ. Ναι, Μπεκ. Αχα. Φελτίνερβεν 13. Και πώς το λένε? Κόρα Ντάντσερ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν πιστεύεις και εσύ ότι θα έπρεπε να υπάρχουν περισσότερες γυναίκες αστυνομικοί στο σώμα? Σουζάνε. Σουζάνε. Κάτω δεν υπάρχει τίποτα. Θα κοιτάξω πάνω. Αν ήταν κάποιος στο σπίτι θα το είχε προσέξει, ωραία. Έχεις δίκιο σε αυτό. Ο νεκρός λέγεται Γκίντερ Ζίκορα.
Θα το δώσω στο Χέλερερ. Σου κάνει κάτι εντύπωση? Ναι. Ο ιδιοκτήτης πρέπει να είναι πολύ σχολαστικός. Κοίτα τι καλά τακτοποιημένα και καθαρά που είναι όλα. Μπορείς να μου πεις που ήσουν εσύ? Έξω. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Τον βλέπω συνεχώς μπροστά μου να είναι πεσμένος εκεί κάτω. Και να μην κινείται. Σουζανέ, ήταν απλώς ατύχημα. Έλα, θα σε βοηθήσω εγώ. Σε παρακαλώ, άσε με. Όχι, πρέπει να ηρεμήσεις. Θα σου δώσω κανένα χάπι. Μου φαίνεται ότι κάποιος τα έχει μαζέψει όλα. Είναι όλα πεντακάθαρα. Φαίνεται σαν κάποιος να είχε υπερβολικά μεγάλο ζήλο σε αυτό. Πρέπει να εξετάσει η σήμανση το σπίτι. Σαν πολύ φτηνή δικαιολογία, δεν είναι αυτή, Στην πραγματικότητα θέλει απλώς να ξαναδεί την Νίνα. Τι τρέχει? Κάποιος έρχεται. Κύριε Ζήκορα, μάλλον ξεχάσατε την πόρτα ανοιχτή. Κύριε Ζήκορα, είστε. Ποιοι είστε εσείς? Τι κάνετε εδώ εσείς? Μπράντνερ, από την ασφάλεια. Θα τα καταλάβουν σίγουρα όλα. Δεν θα καταλάβουν τίποτα. Κόψτε αυτό το βιολί. Πώς θα μάθουν για σένα και για αυτό το Ζήκορα? Όμως αν γίνει, Τότε να τους πεις αυτά που έχουμε συνεννοηθεί. Ότι εδώ και μια εβδομάδα δεν τον έχεις ξαναδεί καθόλου. Και ότι χθες το βράδυ το περάσαμε οι δυο μας. Πρόσεχε τώρα. Πρέπει να πάω για λίγη ώρα στο ιατρείο. Δεν θα αργήσω να γυρίσω, εντάξει? Ηρέμησε τώρα. Η έπαυλη ανήκει σε ένα φίλο του κυρίου Ζήκορα. Μένει εδώ και 2 χρόνια στην Αμερική. Κοιτάξτε, δεν θέλω να φανώ αδιάκριτη με αυτά που θα σας πω. Ο κύριος Ζήκορα είναι παντρεμένος. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Ο κύριος Ζήκορα χρησιμοποιούσε τη βίλα για γκαρσονιέρα. Ναι, μπορεί να το πει κανείς έτσι. Ναι, ο φτωχός ο κύριος Ζήκορα ήταν τόσο γενναιόδωρος άνθρωπος. Και ποια συναντούσε εδώ πέρα? Αυτό θα πρέπει να το ανακαλύψετε εσείς. Παρόλο που θα το ήθελα, δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Κοιτάξτε, εγώ έρχομαι μόνο το πρωί για 2 ώρες. Και αυτό πάλι μόνο 2 φορές την εβδομάδα. Πιστεύω ότι τα ραντεβού πρέπει να γινόντουσαν είτε το απόγευμα είτε ακόμα και τη νύχτα. Πότε ήσασταν για τελευταία φορά εδώ? Πριν 3 μέρες. Και τι δουλειές κάνετε εδώ για 2 ώρες? Άντρες. Να, τα συνηθισμένα. Πλένω τα πιάτα στον νεροχύτη, φτιάχνω τα κρεβάτια, ξεσκονίζω, πετάδια μπουκάλια, ποτίζω τα λουλούδια. Τέτοιου είδους δουλειές. Πείτε μου, πόσο συχνά περνάει το σκουπιδιάρι? 1 φορά τη βδομάδα. Μια στιγμή! Ασφάλεια! Τα σκουπίδια μένουν! Σταματήστε παρακαλώ! εάν δεν έχεις λεφτά για να φας, θα σου δανείσω ευχαρίστως εγώ. Ευχαριστώ. Όπως βλέπετε όμως τρώω πάρα πολύ καλά από τα σκουπίδια. Βρήκατε τίποτα νόστιμο αυτή τη φορά? Ορίστε. Με αυτό όμως δεν πρόκειται να χορτάσετε. Εδώ ασφάλεια, Χέλερ. Ναι, γεια σου. Μια στιγμή. Παρτισάρεβης. Άουστερν. Πελτρίλναρβεργκ, 13. Εντάξει, θα το φροντίσω. Άουστερν. Κυρία Ζήκορα! Ναι. Καλημέρα! Ονομάζομαι Μπεκ, ασφάλεια. Πολύ ωραίο το άλογο σας. Αστυνομία. Ναι, πρόκειται για το σύζυγό σας. Το σύζυγό μου. Τι θέλετε να πείτε? Του συνέβη κάτι? Τον βρήκε κάποιος σήμερα το πρωί κοντά στην περιοχή του Κάλερμπεργκ. Πώς? Είναι... Ποιος είχε παραγγείλει τα στρίδια? Κάποια κόμζελ. Το όνομά της? Σουζάνε. Και πού μένει?
Στην περιφέρεια 19 του Ντέμπλινγκ, Ραστγκάσα 37. Άμεση δράση. Αναμείνετε στο ακουστικό σας. Τι κάνεις εκεί? Σου είπα να ξαπλώσεις. Παίρνεις τηλέφωνο? Είχα πάρει τηλέφωνο στο ιατρείο σου. Ήθελα να μάθω πότε θα έρθεις. Άμεση δράση. Πήρες τηλέφωνο την αστυνομία? Τι τους είπες, λέγε? Τίποτα. Μη μου λες ψέματα, να πάρει! Δεν έπρεπε να τηλεφωνήσεις. Θα σου δώσω κανένα 2 χάπια. Με συγχωρείς, δεν ήθελα να σε χτυπήσω. Αφού κοιμηθείς λιγάκι, μετά θα μιλήσουμε και πάλι για την υπόθεση. Σύμφωνοι? Μπέρντ. Λοιπόν, πάμε πάλι. Πού ήσασταν χτες ανάμεσα στις 6 και τα μεσάνυχτα? Αυτό σας το έχω ήδη πει. Ο άντρας μου και εγώ φάγαμε βραδινό γύρω στις 6:30. Μετά έπιαμε 2 ποτήρια σέρι και γύρω στις 11 η ώρα πέσαμε για ύπνο. Ο Δόκτωρ Γκραφ βρήκε κομμάτια βερνίκι πάνω στο τραύμα. Πρόκειται σίγουρα για φόνο. Το γνωρίζετε αυτό? Όχι. Δεν αρχίζετε να μας λέτε την αλήθεια? Χτες συναντήσατε τον κύριο Ζίκορα στην επαυλή του φίλου του. Λίγο πριν τις 7 η ώρα, το party service σας έφερε 3 ντουζίνες τρίδια, μια μπουκάλα σαμπάνια και τυρί και πληρώσετε το λογαριασμό με την πιστωτική σας κάρτα. Και πόσα ποτήρια σέρι είπατε ότι ήπιατε? 2 ή 3. Δεν μιλάω άλλο, θα ήθελα το δικηγόρο μου. Κρατάτε εδώ τη γυναίκα μου και εμένα 2 ώρες ήδη. Δεν θα επιτρέψω να συνεχιστεί. Κανείς δεν σας κρατάει εδώ. Το μόνο που σας ζητήσαμε είναι να μας βοηθήσετε λίγο στην επίλυση μιας υπόθεσης. Όμως δεν έχω όρεξη να μείνω με τις ώρες. Ναι, ούτε κι εμείς. Συμφωνούμε και σε κάτι. Λοιπόν, Δεν έχουν διαφορές. Φάγανε μαζί, μετά πιαν 2-3 σέρι και μετά πήγαν και οι 2 τους για ύπνο. φυσικά. Θέλει να τη βοηθήσει. Θεέ μου. Εξετάστε για ίχνη αίματος. Εσείς πρόξετε τον κύριο Ζίκορα και έπεσε με την πλάτη πάνω από το προστατευτικό, σωστά? Πρέπει να παραπάτησε ή να σκόνταψε. Δεν έχω καταλάβει τι έγινε. Όλα έγιναν γρήγορα. Μετά που τον βρήκατε πεσμένο στην πλαγιά, γιατί δεν καλέσατε τις πρώτες βοήθειες? Γιατί δεν ήθελα να μάθει κανείς γι' αυτό. Εξάλλου ο Μπέρντ είναι γιατρός. Κυρία Κόνζελ, ίσως έγιναν έτσι τα πράγματα. Παίρνετε τηλέφωνο τον σύζυγό σας και μετά πηγαίνετε πάλι κάτω. Ο κύριος Ζίκορα σας πλησιάζει, τσακώνεστε και πάλι και στα νεύρα σας ξανακτυπάτε τον τραυματία. Και αυτό πώς σας ήρθε? Πρόκειται για φόνο. Ο κύριος Ζίκορα δολοφονήθηκε. Βρίσκω την κατάσταση εξαιρετικά κακόμουστη. Τσακώνεσαι με τον αγαπητικό σου και μετά φωνάζεις σε μένα για να σε βοηθήσω. Πού βρίσκεται? Είναι νεκρός. Πέθανε από χτύπημα. Ναι. Μπορώ τώρα να πάω σπίτι μου, παρακαλώ? Λυπάμαι, αλλά έχω 1-2 ερωτήσεις.
Πείτε μου αν γνωρίζετε ότι η σύζυγός σας είχε δεσμό. Φυσικά. Η σύζυγός μου γνώρισε τον κύριο Ζίκορα στον γκολφ. Και δεν σας ενόχλησε. Όχι καθόλου. Από την αρχή είχαμε πει ότι στο γάμο μας θα είχαμε ελεύθερη σχέση. Μάλιστα, μια ελεύθερη σχέση. Και πώς γίνεται αυτό? Δεν σας ενοχλούσε η κατάσταση? Δεν ζηλεύατε? Δεν νευριάζατε? Κοιτάξτε, η ζήλια είναι μόνο για αδύναμους ανθρώπους, σωστά? Καλά, αφού το λέτε. Μπορώ να κατανοήσω ότι θέλετε να βοηθήσετε τη γυναίκα σας, αλλά δεν έχει νόημα πια. Μας τα είπε όλα. Μας έχει πει ότι σας πήρε στο τηλέφωνο και σας ζήτησε να φροντίσετε τον τραυματία ως γιατρός. Σας το είπε αυτό? Ναι, τότε δεν χρειάζεται να λέω ψέματα. Έτσι είναι, με πήρε τηλέφωνο, αλλά... Έρχεστε παρακαλώ. Πώς είσαι εσύ? Εσύ δεν τον σκότωσες. Τι? Τα έχεις παίξει τελείως? Καθίστε παρακαλώ. Κυρία Κόντζελ, ποια ήταν ακριβώς τα λόγια που είπατε στο σύζυγό σας στο τηλέφωνο? Του είπα ότι κάτι μου συνέβη και ότι έπρεπε να έρθει γρήγορα. Σουζάνε, νομίζω ότι τα έχεις μπλέξει λίγο. Φυσικά και με πήρες τηλέφωνο. Το μόνο που μου είπες όμως ήταν ότι δεν θα ερχόσουν σπίτι το βράδυ. Δεν ήσουν λοιπόν εκεί? Όχι. Η σύζυγός μου μετά το ατύχημα υπέστη σοκ. Γι' αυτό το λόγο της έδωσα ένα πολύ δυνατό αντικαταθλιπτικό που περιέχει την ουσία κλωμιπραμίνη. Αυτή η ουσία μπορεί να προκαλέσει διαταραχές συνείδησης. Ορίστε και τα χάπια. Γιατί λες ψέματα? Ηρεμήστε, ηρεμήστε! Αυτός τον έχει σκοτώσει. Όλα εντάξει. Ελεύθερη να φύγω? Θα το αποφασίσει ο ανακριτής αυτό. Δεν πρέπει τελικά κανείς να βγαίνει με αστυνομικούς. Θα το μετανιώσετε πικρά. Φοβερό σε τι καταστάσεις οδηγεί ο έρωτας. Παρ' όλα αυτά οι άνθρωποι θέλουν πάντα να τις γνωρίζουν. Ναι, ναι. Λυπάμαι, περιμένετε τόσο πολλή ώρα. Δεν ξεπεράσαμε τον πληθυντικό. Πολύ καλά. Σε σένα. Hey. Πού το βρήκες εσύ το τριαντάφυλλο? Ευχαριστώ. Όταν ήμουν μικρή έκλεβα τριαντάφυλλα. Εσύ όχι? Μόνο κόκκινα όμως. Του αρέσεις? Ναι. Ναι. Νίνα Βαλέντιν. Αχα, αυτό έχει ενδιαφέρον. Φυσικά, τα λέμε. Πρέπει να πάω ξανά στο εργαστήριο. Κρίμα. Όμως δεν θα αργήσω. Οκ. Τα θραύσματα δείχνουν φρέσκα. Πόσα κομμάτια έχεις βρει? 4. Δείξε μου και τα άλλα 2 τότε. Δεν πρέπει κανείς να βγαίνει έξω με συνάδελφο. Το λογαριασμό. Φεύγεις από τώρα? Νόμιζα ότι δεν θα ξαναγυρνούσες. Ακόμα 2 παρακαλώ. Δικό σου. Ράντνερ. Είμαι κοντά στην περιοχή. Ναι, έρχομαι αμέσως. Θα ξαναγυρίσω σύντομα. Είσαι τυχερός που δεν έχεις κινητό. Ο άνθρωπος αυτός συνελήφθη στην περιοχή του Γκρίτσικ. Ήθελε να ανταλλάξει τον κλεφτοφάναρο με ένα τέταρτο κρασί. Υποστηρίζει ότι το βρήκε σε ένα χαντάκι δίπλα στον δρόμο. Ο ταβερνιάρης είδε το αίμα και πήρε τηλέφωνο την αστυνομία. Το πιστεύεις? Ναι, είναι κλασικός μεθύστακας, αλλά σίγουρα δεν είναι δολοφόνος. Εξάλλου, ο Ζίκορα είχε ακόμα πράγματα αξίας επάνω του. Ας το να φύγει. Εντάξει.
Α, υποθέτω ότι η κυρία έχει φύγει για το σπίτι. Ναι. Α, ευχαριστώ για την προσοχή. Έλα. Μπορεί να είναι το ίδιο ποτήρι. Δείξε μου σε παρακαλώ τα κομμάτια και πάλι. Τι θα κάνουμε τώρα? Ο συνάδελφος με το σκύλο έχει φύγει. Ναι. Κρίμα. Καφεδάκι. Ναι. Καλημέρα σας, κύριε. Καλημέρα. Ο ύπνος πάνω σε σκληρή επιφάνεια πρέπει να είναι πολύ υγιεινός. Το ηχέ μου, θέλεις να σου κάνω μασάζ? Δεν θα έλεγα όχι. Τι θα λέγατε για ένα πλούσιο και νόστιμο πρωινό? Μπράντνερ. Τι? Να πάρει. Ναι, έρχομαι αμέσως. Ναι. Άρα θα πρέπει να φάω μόνη μου πρωινό. Θα το επαναλάβουμε όμως, Α. Για σένα. Παραλίγο να πιστέψω ότι ήταν για κάποια άλλη. Έχεις ξεκινήσει μόνος σου? Όχι, περίμενα να έρθεις εσύ. Τότε πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ήσασταν συνέχεια δίπλα στο αυτοκίνητο? Ναι. Όταν γύρισε πίσω ο σύζυγός σας τράβηξε κάτι την προσοχή επάνω του? Όχι. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Εγώ δεν ήρθα εδώ καθόλου. Αυτές είναι δικές της ιστορίες. Ναι, ποιανού ήταν ιδέα λοιπόν να εξαφανίσετε τα ίχνη? Το άντρα μου. Μα τι είναι αυτά που Σας λες? παρακαλώ. Και τι κάνατε μετά? Μετά γυρίσαμε εδώ, μπήκαμε στα αυτοκίνητα και πήγαμε στο σπίτι. Και στο σπίτι φτάσατε μαζί και οι δυο? Ναι. Γιατί με μπλέκεις και εμένα σε αυτή την ιστορία? Δεν το καταλαβαίνω. Πρέπει να σε δει ψυχίατρος. Οπότε εσείς υποστηρίζετε ότι δεν έχετε έρθει ποτέ εδώ? Έτσι είναι, ναι. Πόσα από αυτά τα πουράκια καπνίζετε σε μια μέρα? 7-8. Θα μπορούσα να δανειστώ λίγο το πουράκι σας? Γιατί? Για ένα μικρό τεστ. Ρεξ. Σύμφωνα με τη σήμανση τις τελευταίες ημέρες είχαμε ήπιους δυτικούς ανέμους. Τότε θα είναι στα σωστά ίχνη. Μπράβο, Ρεξ. Έχω αγωνία για το τι θα μας πει γι' αυτό. Κι εγώ. Έλα. Σας παρακαλώ, ηρεμήστε τώρα. Ναι. Καλά. Αντίο σας. Ουφ. Ήταν η κυρία Ζίκορα. Ήθελε να ξέρει πότε θα πάρει το πτώμα του άντρα της. Θέλει να το θάψει αυτή την εβδομάδα. Πήγαινε εκεί και εξήγησε έτσι γιατί παίρνει τόσο πολύ. Αχα. Και χθες πάλι είχε νευριάσει έτσι. Παρολίγο να χρειαστεί να φωνάξω τον γιατρό. Και εσύ να μην με κοιτάς έτσι, δικό μου είναι το σάντουιτς. Το δικό σου το έφαγες, έτσι. Θα μπορούσε να το δώσει για αμοιβή του, έτσι. Ναι, δεν του δίνεις το δικό σου. Το δικό μου το κέρδισε όταν το εργαστήριο βρήκε τα αποτυπώματα του Κόνστερ πάνω στο σελοφάν. Καλά. Αλλά το δικό μου δεν πρόκειται να το δώσω αμαχητή. Αν είσαι αρκετά γρήγορος θα το πάρεις, εντάξει. 3 βήματα πίσω. Είτε θα το πιάσεις όποτε θα σου ανήκει, είτε δεν θα το πιάσεις. Πάμε!
Είναι άδικο. Ρέξ, μην αφήσει να περάσει αυτό. Α, καλά, επειδή είσαι εσύ θα έχεις άλλη μια ευκαιρία. Ναι. Κάθε μέρα τόσο καλά περνάτε εσείς οι δυο. Α, εσύ! Τα γυαλάκια που βρέθηκαν προέρχονται σίγουρα από το κλεφτοφάναρο. Το αίμα ταιριάζει με αυτό του νεκρού. Βρήκατε και δαχτυλικά αποτυπώματα. Μόνο αυτά του Ζάιντλερ. Καλά έκανες και έφερες εδώ ίδια τα στοιχεία. Άκου, θα πάω στην κυρία Ζήκορα. Μάλλον έχω χάσει κάτι επεισόδια. Έλα, Ρεξ. Καλημέρα. Θέλουμε την κυρία Ζήκορα. Έχετε ένα καταπληκτικό ζώο. Ο άντρας μου το χάρισε στα 30 μου γενέθλια. Κάνετε υπομονή. Ο εισαγγελέας σε περίπτωση φόνου δεν δίνει το πτώμα τόσο γρήγορα. Με συγχωρείτε που ήμουν απότομη στο τηλέφωνο. Κανένα πρόβλημα. Είμαστε συνηθισμένοι. Γνωρίζετε ότι ο σύζυγός σας είχε σχέσεις με την κυρία Γκόντζελ? Όχι. Όμως αυτό σας το είπα από χτες. Έλα. Μήπως έχετε βρει ποιος ήταν ο... Οι ενδείξεις οδηγούν όλο και περισσότερο στον κύριο Γκόντζελ. Θα είναι όμως πολύ δύσκολο να αποδείξουμε κάτι. Η κυρία Κόνζελ? Δεν πιστεύω ότι ήταν αυτή. Η κυρία Κόντζελ αφέθηκε ελεύθερη, ξέρετε. Τι έγινε, γίνετε φίλοι, Πες μου, μήπως έλεγξες το άλοθη τη Ζήκορα, αλήθεια? Φυσικά, υποτίθεται ότι ήταν όλη τη νύχτα στο στάβλο. Μια φορά δεν έκανε πουλάρι. Και την είδε κανείς? Κοίτα, ο σταυλίτης έφυγε κατά τις 9. Όμως την είδε ο κτηνίατρος. Πότε? Το πήρε τηλέφωνο γύρω στις 3:30 και έφυγε αμέσως μετά. Για το χρόνο ανάμεσα δεν υπάρχουν μάρτυρες. Για δες, είναι δυνατόν το μεγάλο άσπρο άλογο εδώ μπροστά να μας ακολουθεί? Ναι, αλλά ξέρεις τι κάνουν στην Άγρια Δύση τους αλογοκλέφτες? Δεν είναι λίγο μεγάλος για να παίξεις μαζί του? Βρήκαμε τα δαχτυλικά σας αποτυπώματα πάνω στο σελοφάν. Δεν καταλαβαίνω γιατί αρνείστε. Πείτε μου, μπορείτε να αποδείξετε ότι ο σκύλος σας βρήκε όντως το σελοφάν στον τόπο του ατυχήματος? Θα μπορούσατε εύκολα να το έχετε βρει στα σκουπίδια μου. Ξεχύλισε το ποτήρι, πηγαίνετε. Εντάξει, ίσως αυτή τη φορά να το παρατράβηξα λίγο. Όμως με συγχωρείτε γι' αυτό. Με συγχωρείτε γι' αυτό που να πάρει! Εντάξει, ήμουν στον τόπο του ατυχήματος, όμως δεν μπορούσα να βοηθήσω τον κύριο Ζήκορα. Ήταν ήδη νεκρός. Και γιατί δεν μας το είχατε πει πρωτήτερα αυτό? Όταν μιλήσατε για φόνο, με πιάσε φόβος. Ίσως δεν είσαστε ο φιλελεύθερος σύζυγος που θέλετε να φαίνεστε και χρησιμοποιήσετε την κατάσταση για το συμφέρον σας. Βρίσκεται το φίλο της γυναίκας σας ανέσυντο πάνω στο έδαφος
Παίρνετε το κλειδοφαναρό σας και το χτυπάτε ενώ είναι ισχυρός. Σαν χλαμάρες. Τι ήταν αυτό? Μόνο οι αδύναμοι άνθρωποι ζηλεύουν. Κανείς δεν είναι τόσο δυνατός ώστε να μην δείξει αδυναμία έστω και μια φορά, γιατρέ. Έπρεπε να είχαμε μιλήσει εδώ και πολύ καιρό. Λυπάμαι πολύ. Δεν θέλετε να περάσετε? Μίλησα με ανθρώπους από τον κύκλο του κυρίου Ζήκορα. Ένας από αυτούς μου είπε ότι ήθελε να πάρει διαζύγιο. Όμως η κυρία Ζήκορα μας είπε ότι δεν είχε ιδέα για την απιστία του συζύγου της. Μήπως λέει ψέματα? Τότε έχει το κίνητρο. Είναι η ζήλια. Για παράδειγμα. Να μπούμε σε λεπτομέρειες μαζί της. Καλή ιδέα. Θα μπορούσα να έχω και λίγο νερό? Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ. Επιτρέπετε? Παρακαλώ, πάρτε. Τα μάτια μου. Τι σου συμβαίνει? Δεν το καταλαβαίνω. Φωνάξτε ένα γιατρό, παρακαλώ. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καθόλου καλά. Πιες μια γουλιά νερό τώρα. Έλα. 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 Πιες μια γουλιά. Θα σου περάσει. Σε λίγο θα είσαι καλύτερα. Έλα. Άμεση δράση. Ναι, ναι. Κόνζερ. Τον αστυνόμο Μπράτνερ. Ναι. Γρήγορα στην κυρία Γκόντζελ. Γιατί τι συνέβη? Πήρε τηλέφωνο την άμεση δράση. Κρατηθείτε.
Ξέρω πως μ' αγαπάς. Πρέπει να το ξεχάσεις. Λίντα! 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 Θα γίνει καλά. Δεν πιστεύω ότι ήταν απόπειρα αυτοκτονίας. Και το γράμμα? Στο γράμμα λέει ότι χτύπησε τον κύριο Ζίκορα με ένα κλέφτο φανάρο. Και γιατί πήρε τηλέφωνο στην αστυνομία. Ρεξ. Μύρισε μυρωδιά αλόγου. Ρεξ, σταμάτα την! Κυρία Ζίκορα! Παρατήστε τα! Παρατήστε τα! Κρίστιαν! Κατεβείτε, κυρία Ζίκορα. Παρακολουθούσα τον άντρα μου εδώ και εβδομάδες. Τον είδα με τα μάτια μου. Τότε κι εγώ. Κατεβήκατε και χτυπήσατε τον άντρα σας με το κλεφτοφάναρο γιατί θέλει να πάρει διαζύγιο. Και τι είχατε με την κυρία Κόζελ? Αυτή ήταν υπεύθυνη. Θέλεις τίποτα άλλο? Να σταματήσεις τώρα. Εντάξει. Μου φτάνει που ο Ρεξ μου φέρεται σαν βαριά τραυματισμένο. Θες μπανάνα? Ευχαριστώ. Τίποτα υγιεινό. Ποιος έχει όρεξη για στρίδια? Α, ένα καθυστερημένο πρωινό. Ας πούμε. Έξοχα. Επιτρέπετε?